όταν μεγαλώσω, μακάρι να μπορούσα να γνωρίσω όλους αυτούς τους ανθρώπους που πήγαν σε αυτό το σχολείο, να δω πώς είναι. Αν έπρεπε να περιγράψεις το σχολείο σου με μία λέξη, ποια θα ήταν αυτή? Αν μπορούσα να το περιγράψω με μία λέξη, θα έλεγα ότι ήταν αναγέννηση. Αν έπρεπε να περιγράψω με μία λέξη αυτό το σχολείο, το Εσπερινό Επάλ Σταυρούπολης, αυτή η λέξη θα ήταν ευκαιρία. Θα το περιέγραφα με τη λέξη μια ευκαιρία ζωής ακόμη. Ποια ήταν η πρώτη σου σκέψη την πρώτη μέρα στο ΕΠΑΛ? Η πρώτη μου σκέψη όταν ήρθα στο σχολείο ήταν τελικά θα τα καταφέρω. Την πρώτη μέρα που ήρθα, σκέφτηκα κάπως αρνητικά και γύρισα πίσω στο σπίτι μου και είπα ότι δεν θα έρθω στο σχολείο, δεν θα τα καταφέρω. Η αλήθεια είναι ότι λίγο φοβήθηκα πώς θα ανταπεξέλθω στην ηλικία που βρίσκομαι. Ήρθε η μέρα του αγιασμού. Με δυσκολία πάτησα το πόδι μου στην αυλή, γιατί ένιωθα πολύ άβολα. Έλεγα τι δουλειά έχω εγώ εδώ, τι θα κάνω, πώς θα μπορέσω να ανταπεξέλθω. Έβλεπα διάφορα άτομα τριγύρω μου, μου φαινόντουσαν όλα πολύ παιδικά, να το ξεκινήσω όλο αυτό, πολύ μακριά από μένα. Μάλιστα υπήρχαν κάποια άτομα που έλεγα κι εγώ εδώ με αυτούς, μου ήταν πολύ δύσκολο. Έτυχε όμως με αυτά τα άτομα και μετά γελούσα με τον εαυτό μου να είμαι στην ίδια τάξη. Ήταν τελείως διαφορετικά τα πράγματα από ό,τι ήταν η πρώτη εικόνα που είχα όταν ήρθα στο σχολείο. Τι περίμενες όταν ήρθες και τι βρήκες τελικά? Όταν ήρθα στο σχολείο, δεν ήξερα τι έπρεπε να περιμένω, γιατί δεν είχα ιδέα από Εσπερινό Επαγγελματικό Λύκειο. Περίμενα ότι θα είναι ενήλικες άνθρωποι, όλοι εργαζόμενοι και θα ήμασταν όλοι κουρασμένοι μετά τη δουλειά και δεν ήξερα πόσο καλά μπορούμε να αποδώσουμε. Βρήκα ένα πολύ καλά οργανωμένο σχολείο, με καθηγητές που είναι πάντα στο πλάι μας, που μας έδιναν όλες τις απορίες και μας βοηθούσαν πάρα πολύ. Έχει πολύ ωραίες ειδικότητες και πολύ ενδιαφέροντα πράγματα που μπορείς να μάθεις και σαν ενήλικος και για αργότερα για την επαγγελματική σου δραστηριότητα. Περίμενα ότι θα μου είναι δύσκολο η προσαρμογή, οι σχέσεις, καινούριοι άνθρωποι, αλλά τελικά ήταν όλα πάρα πολύ ομαλά και πάρα πολύ όμορφα. Ξεκινήσαμε με πολύ άγχος και δεν ξέραμε τι θα μας συμβεί και πού θα φτάσουμε. Ξεκίνησα το σχολείο με την προϋπόθεση πάμε και όπου βγει και το όπου βγει βγήκε σε πολύ ωραία εμπειρία, φιλίες, καθηγητές, μαθήματα, πολλές εκδρομές, πολλά πράγματα έμαθα. Όταν ήρθα στο Λύκειο είχα πολύ μεγάλο φόβο. Δεν ήξερα τι θα συναντήσω. Ήμουνα και σε μια ηλικία που δεν δουλεύει και πολύ καλά το μυαλό για να μάθει ή να θυμηθεί. Περίμενα ότι θα δυσκολευτώ πολύ, διότι είμαστε και όλα τα παιδιά εδώ στο σχολείο εργαζόμενοι, ότι θα είναι δύσκολο να το καταφέρω. Τελικά όμως και με την αρρωγή των καθηγητών μας, κάθε καθηγητής στο σχολείο μας είναι αρρωγός στην προσπάθειά μας και πέρασαν αυτά τα 2 χρόνια πολύ πιο εύκολα από ό,τι περίμενα. Όταν ξεκίνησα το σχολείο, πήρα την απόφαση να έρθω, ήμουν πολύ επιφυλακτικός. Επειδή οι υποχρεώσεις μου ήταν πολύ μεγάλες, το έβαλα σαν στοίχημα στον εαυτό μου, να μπορέσω να τα καταφέρω. Ο αγώνας ήταν δύσκολος, αλλά τελικά με τη βοήθεια εδώ των συμμαθητών μου και των καθηγητών μου, τελικά κατάφερα. Τελείωσα 3 χρόνια στο σχολείο. Εγώ ήρθα εδώ πέρα για να βγάλω το Λύκειο. Η ειδικότητα μου ήταν παντελώς αδιάφορη. Στην 3η Λυκείου όμως κατάλαβα ότι άρχισε να με ενδιαφέρει πιο πολύ η ειδικότητα παρά το απολυτήριο. Ποια ήταν η στιγμή στο σχολείο σου που δεν θα ξεχάσεις ποτέ?
Η στιγμή στη σχολική χρονιά των 2 χρονών που ήμουν εδώ στο Εσπερινό Επαγγελματικό Λύκειο που δεν θα ξεχάσω ποτέ, ήταν όταν είχα τη μεγάλη τιμή να είμαι παραστάτρια στην παρέλαση της 25η Μαρτίου. Καμάρωσα τόσο πολύ, είναι μια αξέχαστη στιγμή για μένα. Μου δόθηκε και ακόμα μια ευκαιρία να αναφέρω και πήγα και Εράσμους. 15 μέρες Ρώμη. Γνώρισα τεχνογνωσία καινούρια για μένα, τεχνητή νοημοσύνη, το μέλλον του κόσμου θα έλεγα. Ποια ήταν η πιο όμορφη στιγμή σου στο σχολείο? Η πιο όμορφη στιγμή μου εδώ σε αυτό το σχολείο, πέρα από τις γνώσεις και την εμπειρία πάνω στα μαθήματα, ήταν μια πιο προσωπική στιγμή όταν ετοιμάσαμε με τις συμμαθήτριές μου μια μικρή έκπληξη σε μια καθηγήτριά μας που είχε τα γενέθλιά της και αυτή η εμπειρία έγινε ακόμα πιο όμορφη όταν ήρθαν και τα παιδάκια μου και συμμετείχαν και αυτά σε αυτή την όμορφη στιγμή. Θεωρώ ότι η πιο δυνατή μου στιγμή εδώ ήταν όταν άκουσα πως θα φέρω τη σημαία. Η πιο όμορφη στιγμή είναι ότι εκτός από ότι έμαθα πολλά πράγματα που ήταν άγνωστα για μένα, γνώρισα και άτομα και παιδιά, κοινωνικοποιήθηκα κιόλας, γιατί στην καθημερινότητά μας ήμασταν όλο δουλειά, σπίτι κλπ. Και έκανα και πάρα πολλούς καλούς φίλους εδώ. Ποια ήταν η πιο δύσκολη στιγμή σου εδώ? Η πιο δύσκολη στιγμή που πέρασα εδώ ήταν πέρσι, που κάποια στιγμή ζορίστηκα πάρα πολύ και από τη δουλειά και είχα αποφασίσει να διακόψω και για 15 μέρες δεν ερχόμουν. Μετά όμως από την πολύ ωραία και θετική παρέμβαση της κυρίας Φράγκου, που την ευχαριστώ πάρα πολύ που με έχει στηρίξει τόσο καιρό εδώ, επανήλθα στο σχολείο και τελειώνω φέτος με το καλό τη χρονιά. Η πιο δύσκολη στιγμή μου ήταν όταν έπρεπε να διαχειριστώ το χαμό ενός συμμαθητή μου. Υπήρξε κάτι που σε άλλαξε σαν άνθρωπο? Πάντα υπάρχουν πράγματα που σε αλλάζουν σαν άνθρωπο. Όταν έρχεσαι λοιπόν σε ένα σχολείο, μαθαίνεις νέες γνώσεις, ανοίγουν οι ορίζοντες σου, έρχεσαι σε επαφή με καινούργιους ανθρώπους και μαθαίνεις πολύ ωραία και χρήσιμα πράγματα. Νομίζω είναι από τις πιο ωραίες εμπειρίες της ζωής μου το Εσπερινό Επαγγελματικό Λύκειο και ευχαριστώ πάρα πολύ όλους τους καθηγητές για τη στήριξη και την καθοδήγησή τους. Όλα πιστεύω ότι έχουν βελτιωθεί. Η σχέση μου με τους ανθρώπους, ο χρόνος μου που τον αξιοποίησα ποιοτικά, αντί να κάθομαι πίσω από ένα υπολογιστή ή ένα κινητό. Ναι, έτσι αισθάνθηκα σαν λίγο γύρισα πίσω στα παιδικά μου, τα εφηβικά μου χρόνια. Αυτό βοήθησε και στην ψυχολογία μου φυσικά και μου έδωσε και κίνητρο για να συνεχίσω. Υπήρχαν όμορφες στιγμές, υπήρχαν και δύσκολες στιγμές γιατί έπρεπε να είμαι μαζί με διάφορους χαρακτήρες. Εγώ δεν ήμουν συνηθισμένη κιόλας να κάνω παρέες με άτομα που πιστεύω ότι δεν ταιριάζω. Εδώ έπρεπε να μάθω να συμβιώνω με διάφορους χαρακτήρες, με διάφορους ανθρώπους. Και αυτό με βοήθησε, τώρα που μιλάμε, στο να μπορέσω να δω τον εαυτό μου, να μπορέσω να καταλάβω και τους άλλους, να μπορέσω να συνεργάζομαι με ανθρώπους και ας μην ταιριάζω. Τι σημαίνουν για σένα οι συμμαθητές σου? Στο σχολείο, όπως και σε κάθε μία μικρή ομάδα, υπάρχουν διάφορες διαφωνίες και συμφωνίες. Ευτυχώς, εγώ έχω πάρα πολύ καλούς μαθητές και είμαστε σαν μια πολύ ωραία μικρή παρέα που ο ένας υποστηρίζει τον άλλον και ο ένας πειράζει τον άλλον. Οπότε έχουμε ένα όμορφο φιλικό κλίμα στην τάξη. Ήρθαμε με μια παρέα και κάναμε πολλούς φίλους. Κάναμε φίλους καρδιάς και φίλους που θα μας σταθούν. Εγώ έχω να πω ότι πέρα από το σχολείο και από ένα πτυχίο που έχουμε να πάρουμε από εδώ, έχω πάρει πολύ ωραίους φίλους, αγαπημένους, οικογένεια πλέον. Οι συμμαθητές μου γίνανε κομμάτι της ζωής μου, της καθημερινότητάς μου. Με βοηθήσανε και αυτοί σε δύσκολες, όπως και εγώ, σε δύσκολες στιγμές τους. Και έχουμε δεθεί αρκετά, δηλαδή πιστεύω και μετά την αποφοίτησή μας
Θα συνεχίσουμε να είμαστε και πάλι φίλοι. Κάποτε ήταν όνειρο, σήμερα είναι πραγματικότητα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που τελείωσα και λυπημένη μαζί, γιατί θα χάσω τους φίλους μου εδώ στο σχολείο. Εδώ όταν ήρθα, η αλήθεια ήρθα με μια πολύ ωραία παρέα, που ήμασταν μαζί 2 χρόνια στο ΣΔΕ. Ήταν πολύ μεγάλη βοήθεια αυτό για μένα. Η πρώτη τάξη θα μου μείνει αξέχαστη. Το Α1 ήταν η καλύτερη χρονιά. Μπορώ να πω ότι έχω πολύ ευχάριστες στιγμές. Έχω γνωρίσει πολύ αξιόλογους ανθρώπους, οι οποίοι θα συνεχίσουν να υπάρχουν στη ζωή μου, πιστεύω. Είναι φίλοι. Τελικά μπορούμε να κάνουμε και έντονες φιλίες και στην ηλικία που βρισκόμαστε. Ποια είναι πιο τρελή ή αστεία ανάμνηση που έχεις σε αυτό εδώ το σχολείο? Λοιπόν, είμαστε εδώ για να πούμε τα ωραία πράγματα που ζήσαμε στο σχολείο μας. Και τι κάναμε... Να μου πεις μια ωραία ιστορία που πέρασε εδώ. Ωραία ιστορία, αστεία ιστορία. Μια αστεία. Ναι. Εντάξει, κάναμε πάρτι γενεθλίων στη Μέρη, μέσα στην τάξη και επιλέξαμε να παίξουμε ένα παιχνίδι, την παντομήμα. Και έτυχε να περιγράψω εγώ ένα τραγούδι που ήταν η Μαύρη Πεταλούδα. Ωραία. Και λέω είναι πάρα πολύ εύκολο, θα το κάνω πολύ γρήγορα και εύκολα. Το μαύρο το βρήκαν εύκολα τα κορίτσια, γιατί κορίτσια ήμασταν μόνο. Και μετά πάμε στην επόμενη λέξη που ήταν η πεταλούδα. Και αρχίζω εγώ και κάνω. Εδώ. Τι έκανα. Εδώ. Και να επιμένω και να λένε όλα τα κορίτσια. Λέγατε. Πείτε, τι λέγατε. Πολλά. Πουλί. Όλα τα είδη των πουλιών, όλα τα πτηνά τέλος πάντων. Κοράκια, τα κερκά. Μικρό, μέσα. Κουνούπι και τα λοιπά και στο τέλος ήταν πεταλούδα. Τέλος πάντων, είναι πάρα πολύ αστείο γιατί εγώ δεν έκανα το προφανές που είναι έτσι και προσπαθούσαν τα κορίτσια να τους το μεταφέρω λάθος. Αυτό ήταν πάρα πολύ αστείο. Πάρα πολύ. Αυτό μου έρχεται εμένα σαν αστεία ιστορία. Υπήρξε κάποιος καθηγητής που σε επηρέασε ιδιαίτερα? Όλοι οι καθηγητές αξιόλογοι. Στην πλειονότητά τους θα τους προσέδιδα το επίθετο του δασκάλου. Μας αγκάλιασαν, μας βοήθησαν και μας έμαθαν και 5 πράγματα παραπάνω. Οι καθηγητές ήταν άψογοι. Μας βοήθησαν πάρα πολύ, σε πάρα πολλά πράγματα. Την κυρία Καπουσούζη και τον κύριο Βαβλιάκη, στους οποίους χρωστάω πάρα πολλά. Οι καθηγητές ήταν πάρα πολύ καλοί μαζί μας, που η αλήθεια είχα και ένα φόβο γι' αυτό. Όλοι οι καθηγητές έχουν απίστευτη αγάπη και πραγματικό ενδιαφέρον για τους μαθητές. Παρόλο που ήταν η καθημερινότητά μου πάρα πολύ δύσκολη και απαιτητική, τα κατάφερα, με βοήθησαν πάρα πολύ οι καθηγητές, είχαν μεγάλη κατανόηση. Ευχαριστώ πολύ τη διευθύντρια. Είχα υπέροχους καθηγητές και στο γενικής και στην ειδικότητα, πράγμα που έκανε πολύ πιο ευχάριστες τις ώρες μου εδώ πέρα, γιατί πέρασα δύσκολα, ήταν μια δύσκολη χρονιά για μένα, ναι. Τι πιστεύεις ότι σου έδωσε αυτό το σχολείο, πέρα από τα μαθήματα? Αυτό το σχολείο, πέρα από τα μαθήματα και τη γνώση, μου έδωσε την ευκαιρία να γνωρίσω καινούριους ανθρώπους, να νιώσω συναισθήματα και να πιστέψω σε εμένα και να ονειρευτώ. Αν μπορούσες να αλλάξεις κάτι, τι θα ήταν? Αν μπορούσα να αλλάξω κάτι, θα ήταν ότι θα ήθελα να πάω ξανά ακόμα μια χρονιά στο σχολείο για να μάθω καινούργια πράγματα και καινούργιες εμπειρίες. Δεν έχω κάτι άλλο να αλλάξω, αλλά ήταν πάρα πολύ ωραία. Πώς φαντάζεσαι τον εαυτό σου σε 5 χρόνια? Θα έλεγα ότι φαντάζομαι τον εαυτό μου σε 5 χρόνια να εργάζομαι σε ένα μικροβιολογικό εργαστήριο και να κάνω κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ. Τι όνειρα έχεις μετά το σχολείο? Το όνειρο μετά το σχολείο είναι και ο λόγος που ήρθα, δηλαδή. Ίσως να με βοηθήσει να βρω μια καλύτερη δουλειά και να βελτιώσω στο ιδιωτικό μου επίπεδο.
Βάζω ένα καινούριο στοίχημα στον εαυτό μου και θα δώσω και πανελλαδικές. Και πιστεύω αυτό το ταξίδι θα συνεχίσει και πέρα από εδώ. Τι θα πάρεις μαζί σου από αυτή την εμπειρία? Από αυτήν την εμπειρία θα πάρω μαζί μου σίγουρα ανθρώπους που γνώρισα και έχω μέσα στην καρδιά μου. Και αν δεν καταφέρω να βρίσκομαι μαζί τους, θα τους έχω στην καρδιά και στη σκέψη μου. Όλο αυτό, τη ζωντάνια, τις φιλίες, τις σχέσεις μας με τους καθηγητές και θα συνεχίσουμε φυσικά να έχουμε αυτές τις σχέσεις και που θα φύγουμε από εδώ. Αν θα μπορούσες να μιλήσεις στον εαυτό σου της αλφα τάξης, τι θα του έλεγες? Θα του έλεγα καλά έκανα και ήρθα και αν ξαναμου δινόταν ευκαιρία πάλι θα ξαναρχόμουν στο σχολείο. Εάν έβλεπα τώρα τον εαυτό μου στην πρώτη, θα του έλεγα μη φοβάσαι, προχώρα, μπορείς, όλοι μπορούμε. Τι θα σου λείψει περισσότερο? Αυτό που θα μου λείψει περισσότερο όταν τελειώσει το επαγγελματικό σχολείο είναι αυτή η καθημερινότητα που έχουμε δημιουργήσει εδώ πέρα. Με τους καθηγητές, με τους συμμαθητές, τα πειράγματα, τα διαγωνίσματα. Πολλά πράγματα θα μου μείνουν και θα μου λείπουν. Θα μου λείπει το κουδούνι, τα ανέκδοτα, οι φιλίες, το πώς και πώς να βρούμε ένα στον άλλον, να μάθουμε κάτι πιο παραπάνω. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη και στεναχωριέμαι που θα τελειώσω. Αλήθεια είναι αυτή. Αν ήθελες να πεις σε κάποιον ευχαριστώ, ποιος ήταν αυτός? Αν έπρεπε να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ, θα έλεγα ότι δεν αρκεί μόνο ένα ευχαριστώ για έναν άνθρωπο, γιατί σε αυτό το σχολείο υπάρχουν πολύ υπέροχοι άνθρωποι. Θα έλεγα ευχαριστώ σίγουρα στους καθηγητές μου και στις συμμαθητριές μου. Νιώθω ότι είμαι ευγνώμων για όλα αυτά που πήρα στο Εσπερινό σχολείο. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελες να αφήσεις κάποιο μήνυμα για τους επόμενους μαθητές? Ένα μήνυμα που θα έδινα στους επόμενους μαθητές αυτού του σχολείου είναι ότι η προσπάθεια σε οποιαδήποτε ηλικία είναι ότι ανταμείβεται. Αν έπρεπε να δώσω ένα μήνυμα στους επόμενους μαθητές, θα ήταν να ακολουθήσετε τα όνειρά σας. Ποτέ δεν είναι αργά. Θέλω να στείλω ένα μήνυμα στους καινούριους μαθητές που θέλουν να έρθουν στο ΕΠΑΛ ότι είναι το καλύτερο. Να έρθουν σε όποια ηλικία και να είναι, η ζωή δίνει ευκαιρίες, να μην φοβηθούν τίποτα. Εδώ θα βρουν ανθρώπους να τους αγκαλιάσουν, θα κάνουν καινούριες παρέες, καινούριους φίλους και θα κυλήσουν όλα όμορφα και ομαλά. Ήταν μια υπέροχη χρονιά. Και αυτό που έχω να πω είναι ότι να μην διστάζει κανένας να το κάνει. Και αν διστάζει να το προσπαθήσει, καλύτερα να το μετανιώσεις για κάτι που έκανες, παρά για κάτι που δεν προσπάθησες καν να κάνεις. Αυτό που θα ήθελα να πω σε όποιον βλέπει αυτό το βίντεο και θέλει να ακολουθήσει το Λύκειο, να έρθει, να μην φοβηθεί τίποτα. Όλα ξεπερνιούνται με δύναμη και θέληση. Και φυσικά να κάνεις και αυτό που σου αρέσει. Αν σου αρέσει, θα περάσουν τα χρόνια σαν νερό. Θα ήθελες να αφήσεις ένα μήνυμα για την τάξη σου? Τι μήνυμα να αφήσω στους συμμαθητές μου? Θα έλεγα, θα ήθελα να σας ξαναδώ για τον χρόνο. Πώς θα ήθελες να σε θυμούνται? Πώς θα ήθελα να με θυμούνται η οικογένειά μου για την επιλογή μου αυτή, ως μητέρα και σύζυγο που έβαλε ένα στόχο και τα κατάφερε. Θα ξαναπηγαίνετε σε αυτό το σχολείο? Θα ξανάρθουμε εμείς στο σχολείο. Ωραία. Έχουμε να πούμε ότι κάναμε την αρχή. Γλιτώστε από εμάς, ερχόμαστε θα ξανά. Θα πάρουμε ένα πτυχίο να το έχουμε. Θεωρητικά θα τελειώσουμε όλα τα υγείας και μετά θα πάμε και σε άλλη ειδικότητα, λέμε. Γιατί πέρασαμε τέλεια. Και το προτείνουμε γενικά σε όλους. Πέρα από την απόκτηση γνώσεων, σε τι άλλο σας βοήθησε το σχολείο?
Βοηθάει πολύ στην ψυχολογία. Ναι, πολύ σωστό. Να είναι ψυχοθεραπεία. Βρίσκεις καινούριους ανθρώπους τους οποίους δεν τους γνωρίζεις και σε ενώνουν πράγματα τα οποία σε άλλη περίπτωση δεν θα σε ενώνανε. Κάνεις καινούριες προσπάθειες με καινούριους ανθρώπους. Είναι καλή ευκαιρία για ανθρώπους που δεν έχουν να κάνουν κάτι άλλο. Κυρία Δόμνα, θέλετε να μας πείτε την ιστορία σας? Έρχεται ο Σεπτέμβριος και εγώ εργάζομαι στην περιοχή της Ευκαρπίας, οπότε ψάχνοντας να βρω μία σχολή για ελεύθερο σχέδιο και γραμμικό σχέδιο, αποφασίζω να γραφτώ στο Εσπερινό ΕΠΑΛ της Σταυρούπολης, στον τομέα των δομικών έργων. Απέκτησα το πρώτο μου πτυχίο των δομικών έργων το 2016. Αμέσως μετά την επόμενη χρονιά και εφόσον έχει τελειώσει η σύμβασή μου, επειδή είδα την καλή δουλειά που γίνεται σε αυτό το σχολείο και είδα την αγάπη που πήρα, γράφομαι στον τομέα της πληροφορικής. Τελειώνω το πτυχίο μου το 2019, εφόσον το 2017 έχω πάει στην Πορτογαλία για 2 εβδομάδες την Άνοιξη με το Εράσμους. Μια καταπληκτική εμπειρία, αξέχαστη, ανεπανάληπτη. Και το 2019 δηλώνω κατευθείαν για μαθητεία. Βρίσκομαι λοιπόν εργαζόμενη σαν μαθήτρια μέσω της μαθητείας στο Δήμο Θεσσαλονίκης, μια ακόμα μοναδική εμπειρία, η οποία προσφέρει πάρα πολλά αργότερα και στην έβρεση εργασίας, αλλά και σαν γνωριμίες και σε όλα τα επίπεδα. Και το 2025, τη στιγμή που είμαι πάλι άνεργη και δεν έχω κάτι σταθερό, γράφομαι στον τομέα της υγείας. Σκέφτηκα φέτος να δώσω πανελλήνιες. Η κυρία Κυπρέου δίνει από τον προσωπικό της χρόνο και ενδιαφέρεται για τη σταδιοδρομία των μαθητών, πραγματικά. Και είμαι από τους τυχερούς, γιατί πλέον βρίσκομαι στους επιτυχώντες στην προκήρυξη του ΑΣΕΠ και πλέον θα εργάζομαι με το πτυχίο των δομικών έργων στην Αθήνα, σε μόνιμη εργασία. Δεν έχω να δηλώσω τίποτα άλλο παρά μόνο να δώσω πραγματικά την ευχή μου σε όλους όσους θέλουν να γραφτούν σε αυτό το σχολείο, γιατί αξίζει και έχω λάβει τόσα πολλά επειδή επέλεξα τα απογεύματά μου να τα περνάω παρέα με τη γνώση. Είδα πράγματα που δεν τα είχα φανταστεί ποτέ μου και είδα πράγματα που μετάνιωσα πάρα πολύ για τον εαυτό μου, γιατί πράγματα που έπρεπε να τα κάνω 30 χρόνια πριν τα κάνω τώρα. Αλλά είναι πραγματικά μια απίστευτη εμπειρία. Το συνιστώ για τους επόμενους που θα έρθουν. Τα τελευταία 3 χρόνια ήταν τα καλύτερα της ζωής μου, γιατί πήρα πάρα πολλές ιδέες, πάρα πολλές σκέψεις άλλων ανθρώπων, τις έκανα δικές μου. Καθηγητές απίστευτοι, βοηθήσανε σε απίστευτο βαθμό. Μου δώσανε πάρα πολύ μεγάλο boost. Και κάπως έτσι μέσα από αυτό το σχολείο ξεκίνησε και τη δικιά μου επιχείρηση. Και είμαι πολύ περήφανος γι' αυτό και πολύ περήφανος που ήρθα και το τελείωσα έστω και 30 χρόνια μετά. Κυρία Κατερίνα, θέλετε να μας πείτε την ιστορία σας? Με λένε Κατερίνα, είμαι 85 χρονών. Αποφάσισα να έρθω στο σχολείο, όχι από μόνη μου. Έχασα τον άνθρωπό μου πριν 11 χρόνια, ήμουνα 6 χρόνια σε κατάθλιψη, δεν μπορούσα να το διαχειριστώ και η κόρη μου, χωρίς να ξέρω, με έγραψε στο ΣΔΕ. Ήρθε η γονή μου, θα πάμε, λέει, για χιασμό. Εγώ τα χάσα. Είναι η αλήθεια ότι ευγνωμονώ την κόρη μου και την ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί μου έδωσε ζωή αυτό το σχολείο. Ήμουνα σαν ένα χαμένο παιδί και άνοιξαν οι ορίζοντες μου, έρχονται στο σχολείο. 2 χρόνια στο σχολείο δεύτερης ευκαιρίας και 3 χρόνια εδώ πέρα στο ΕΠΑΛ. Είναι μια περίοδος που θα τη θυμάμαι ώσπου ζω. Τα πιο ευχάριστα χρόνια μου, γιατί μου δώσανε ζωή, ανοίξαν οι ορίζοντες μου και είπα ότι η ζωή δεν τελειώνει εδώ, γιατί έχασα τον άνθρωπό μου. Και ήρθαν και πολλές στεναχώριες και πολλές χαρές. Πάντρεψα παιδιά, εντάξει, όλα καλά.
Και χίλια ευχαριστώ γιατί έχουμε και καλές μαθητές, μαθήτριες, καθηγήτριες, καθηγητές που μας σέβονται. Εγώ τουλάχιστον έτσι αισθάνομαι, ότι με αγαπούν και με σέβονται και εισέπραξα πολύ μεγάλη αγάπη και σεβασμό. Και στεναχωριέμαι που τελειώνει η χρονιά. Δεν ξέρω αν μπορέσω του χρόνου να έρθω πάλι, θα το χαρώ πάρα πολύ. Είμαι ευχαριστημένη από όλους και ευχαριστώ τον κύριο Κυριακίδη που δεν μ' άφησε να χρησιμοποιήσω το κομπιούτερ. Με αυτόν τον τρόπο μου έδωσε να καταλάβω το μυαλό μου να δουλέψει. Γιατί γι' αυτό το λόγο ήρθα, να μην χάσω το μυαλό μου. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ο κύριος Μαραντίδης είναι υπέροχος καθηγητής, ό,τι τον ρωτούσα μου εξηγούσε. Εντάξει, δεν μπορώ να φτάσω αυτά γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολα, αλλά είναι υπέροχος ως επιστήμονας. Όλοι οι καθηγητές και καθηγήτριες, συμμαθητές, συμμαθήτριες, είμαι πολύ ευχαριστημένη. Δεν με αφήσαν ούτε λεπτό να νιώσω ότι είμαι μεγάλη και ότι σας ευχαριστώ όλους και τη διευθύντρια πάρα πολύ. Χάρηκα πάρα πολύ για την απόφαση που πήρα. Είμαι πολύ ενθουσιασμένη που τελειώνω και θα μπορέσω να ασχοληθώ με αυτό. Το ταξίδι αυτό πιστεύω θα συνεχίσει. Και καλό καλοκαίρι να έχουμε. Talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone, neath the halo of a street lamp. I turned my collar to the cold and damp, when my eyes were stabbed by the flash of a neon light that split the night and touched the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe talking without speaking, people hearing without listening, people writing songs and voices never shared, and no one dared disturb the sound of silence.